έχει κεριά. Τι ψάχνουμε ρε? Ψάχνουμε λουκουμάκια για να ανάψουμε φωτιά. Γιατί τα ξύλα είναι μικρά. Όχι απλά. Έλα σε μένα, μην ακούς κανένα. Και αφιέρωμα στο τραγούδι. Αυτή είναι μαγιονέζα, αυτή είναι σκέτο. Τι θα πάει κονσέρβες, θα πάρουμε... Πεινάς? Όχι. Ωραία είναι, πολύ ωραία είναι. Η ρίχνη κύριε του Παγιατζάνη. Πώς το βλέπεις το καιρό? Καιρός είναι βροχερός. Δείχνει να βρέξει. Θα ανοίξεις. Θα ανοίξει. Ακούω κάπου να έχει νερό. Να πάμε στο νερό. Έτσι είμαστε μέσα στο δάσος. Να πάμε κάπου στο νερό, να ανάψουμε μια μικρή φωτιά και να πιούμε εκεί ένα καφέ. Να σβήσουμε τη φωτιά και να φύγουμε. Οπότε λέμε κάπου εκεί είναι. Κάπου εκεί ακούγεται, ναι. Πάμε να το βρούμε. Σε ακραίο μέρος. Θα είμαι έτσι. Τώρα απλά η διαδρομή θα φανεί που κάνουμε. Και εκεί θα στήσουμε μετά κάμερα κάτω. Ναι. Λοιπόν αδερφούλη, βλέπω ένα ωραίο μέρος εκεί. Κοιτά ρε μάλλον, και εδώ έχει πέτρινα και όλα αυτά. Πάμε εκεί, πιστεύω θα είναι ωραία. Δεν θες να βγάλεις εδώ. Πάμε να βρούμε ξύλα. Για να σας δείξω να κάνουμε το καφέ. Αυτό καλό. Πώς CSGO. Αυτά ωραία είναι. Αδερφέ, Έλα. αν και αυτό φρέσκο είναι εδώ. Ναι, φρέσκο είναι αυτό. Τι, Το ξύλο. εκεί. Τι ξέρετε λέ. Λουκούμ. Να πούμε αυτά ωραία θα καίγονται. Σε κάτω το τσεκούρι. Νομίζω τζάμπο το πήρε. Το τσικούρι. Ναι. Μπορεί να χρειαστεί. Με αυτά τα ξύλα τώρα. Δεν θα μας φτάσουνε, αλλά προχώρα.
πρόσεξε, μην πέσεις ρε μάλλον. Τι έχεις να πεις? Για τη φύση. Το μέρος εδώ. Το μέρος. Και περίμενα να βρέξει σήμερα. Μην την πυρώσει πάρα πολύ. Τουλάχιστον δεν θα κρυώσουμε. Και για πες. Πώς ήταν εκεί? Ωραία ήτανε. Θέλαμε να περπατήσουμε, βασικά περπατήσαμε λίγο. Έχει πεζοπορία. Ναι, έχει πάρα πολύ πεζοπορία. Και περπατήσαμε λίγο προς την κορυφή Χαϊντού, αν και δεν φτάσαμε. Στέκεται. Θες να το βάλουμε κάτω εδώ? Τι σκέφτομαι, να μην καεί το χερουλάκι. Δεν θα καεί. Εκείνη η ζάχαρη που μου ζήτησε. Αναγκαστικά και τώρα με ζάχαρη. Εντάξει, θα πιω με ζάχαρη, τι να κάνω. Νομίζω ήρθε η ώρα σου, εγώ έκανα ό,τι έπρεπε να κάνω. Τον απόλυτο καφέ τώρα θα φτιάξουμε. Θα απόλυτα καφέ να πιούμε. Ό,τι περνούσα από το χέρι μου το έκανα. Μετά δεν ξέρω παραπάνω πράγματα. Να κάνω καφέδες. Απόλυτος καφές. Η αρχή θέλει καφέ. Εκεί τι θα ήταν, σοκολάτα θα ήταν? Ναι ρε παιδί μου. Να θέλει πάντα έτσι λίγο ένα τσικ παραπάνω. Ένα τσικ παραπάνω. Σύξες. Σύξες. Ζάχαρη. Και έχω να πιω καφέ με ζάχαρη πολύ καιρό. Τι ωραίο μέρος εδώ ρε φίλε, όσες φορές και έχουμε έρθει δεν το χορταίνουμε. Πώς το πίνεις? 2,5. Έλα. Θες να τα βάλω μέσα? Ναι, βάλει τα μέσα. Έχουμε τελειώσει. Wait. Ο μερακλίδικος καφές ξέρεις ποιος είναι? Ποιος? Ο διπλοβρασμένος. Wow. Τέλεια. Νομίζω ήρθε η ώρα της αλήθειας να δοκιμάσουμε το καφέ. Ναι. Εντάξει, λες και θα το πούμε. Θα το...
Θες να βάλουμε να μας ακολουθάει κάνα drone? Έχει πολύ... Το νου στα κλαδιά, Ναι, ναι, το βλέπω. Με περιμένει. Αφού κάνεις ερωτικό κάλεσμα. Με άκουσε από μακριά. Αδερφέ, ήρθε η ώρα να βάλουμε τα πράγματα στη θέση. Είναι κατηφόρα. Εκεί. Λογικό δεν είναι να φεύγει, θα ξυπήσει. Δεν είναι κατηφόρα. Κατηφόρα είναι. Όχι. Ναι. Ρε τρελέ. Δεν είναι κατηφόρα. Κατηφόρα είναι. Καλά. Θα κάνεις άκρη. Άιντε πάρτο, σε είχε σωστά αμάξι. Δεν ψήνεται να κάνει άκρη. Κάτσε να τελειώσει. Νομίζω χέστηκε που την είπες ότι να κάνει άκρη. Κάτσε. Το πόδι έτοιμο το είχε. Το πόδι πάντα το είχε έτοιμο αυτή. Αυτή ήταν που πήγα να τη βγάλω από κοντά και Δεν ψήθηκε. δεν νομίζω να ψήνεται να...